So, hello guys, παίρνουμε αρχή και ξεκινάμε μια νέα σειρά, μπορώ να πω, όπου λέγεται Road to 1 Million, όπου έχουμε, βλέπετε, ακριβώς 500.000 ευρώ, ξέρω εγώ, ναι. Και θα προσπαθούμε να το κάνουμε 1 εκατομμύριο, όπου με διάφορες μεθόδους, να ψάχνουμε παίχτες για πολύ πιο φθηνό, να ψάχνουμε ασημένους παίχτες όπου κοστίζουν πολλά, και να τους πουλάμε για τη κανονική τους τιμή, αλλά θα είναι λίγο δύσκολο, οπότε πιστεύω θα έχουμε αρκετά επεισόδια. Οπότε θα ξεκινήσουμε πρώτα με την πρώτη μέθοδο. Μπορείτε να την κάνετε κι εσείς, όποιος έχει πάλι στην εφαρμογή και θέλει να με ρωτήσει κάτω, με ρωτήσει κάτω στα comments. Είναι να πας στο manager, στο γερμανό manager, και να βρεις το manager αυτόν εδώ για πολύ πιο φθηνό. Θα κάνουμε build σε αυτόν. Δεν χάλασα τώρα τόσα λεφτά, μακάρι να υπήρχε να χαλάσω τόσα λεφτά τώρα και μετά να το πουλούσα για πολύ περισσότερο, για όσο κάνει βασικά, για πολύ περισσότερο. Θα δοκιμάσω, είναι πολύ δύσκολο, αλλά πρέπει να έχετε για να το κάνετε, αυτό πρέπει να έχετε πάνω από 100.000. Θα περιμένουμε λίγο για να δω αν μου έρθει. Ωραία παιδιά, μια άλλη μέθοδο είναι να πάτε στην εμφάνιση της Ρεάλ Μαδρίτης, να του βάλετε 9.000 ή 9.500 και να βρείτε κάτι. Αλλά την κανονική της εμφάνιση, όχι την άλλη της, την γκρι, γιατί η γκρι είναι πιο φθηνή. Ναι, άλλη μέθοδο είναι το ίδιο, αλλά για την Μπαρσελόνα, που είναι πολύ πιο δύσκολο να βρει. Για την Μπαρσελόνα θα πάει στα 8.000, γιατί είναι πιο ακριβό η εμφάνιση. Και να πήραμε μία. Δεν μας είστε manager, θα το κάνουμε μέχρι 200.000 ή μέχρι 250. Ωραία, αυτό της Μπαρσελόνας, για να δούμε πόσο κοστίζει. Θα το βάλω στα 11.000 και δεν υπάρχει κανένα, οπότε θα το βάλω στα 10.500 και 10 αρχική τιμή και θα περιμένουμε να το αγοράσουμε για να συνεχίσουμε. Ωραία παιδιά, μια άλλη μέθοδο είναι να βάλετε χρυσό gold. Δεν ξέρω ακόμα μας να αγοράσανε ή άμα μας ήρθε. Θέλει ακόμα λίγη ώρα, θα σας δείξω από μετά όταν γίνει. Να βάλετε όσα λεφτά έχετε, ξέρω εγώ πόσο, σαν 250.000 εγώ το βάλω και αρχική τιμή στα 1.000 και να προσπαθείτε, όχι αρχική τιμή, κανονικά. Σε αυτό θα προσπαθείτε, ξέρω εγώ, να βρείτε διάφορους παίχτες. Ξέρετε πρώτα πόσο κοστίζουν, πρέπει να ξέρετε λίγο από το Ultimate Team για να μπορείτε να το κάνετε. Θα συνεχίσω να ψάχνω, θα σας δείξω να βρω κάτι πιο μετά. Όπως βλέπετε μας αγοράσανε τον παίχτη, όχι τον παίχτη, το kit της Μπαρσελόνας. Αυτόν τον παίχτη τον έχω αγοράσει εγώ για 500 και ήδη μου έχουν για 10.000. Στο manager δεν θα κάνω άλλο bid, όχι, θα κάνω ένα τελευταίο για 200.000. Επίσης άλλη μέθοδο είναι να βάλετε στα 1.500 ή στα 1.500 ή στα 2.000, τουλάχιστον πάντως 1.000, και να ψάχνετε, ξέρω εγώ, διάφορα. Άμα βρείτε κανένα παίχτη για πολύ φθηνό, μην δοκιμάσετε για λιγότερο όμως, γιατί δεν πρόκειται να βρείτε απολύτως τίποτα. Ωραία παιδιά, άλλη μέθοδο είναι να βάλετε ένα παίχτη μυαλό στο καλύτερο είναι ο Λεβαντόφσκι, για να ψάχνετε και να βάλετε το πολύ 35.000, όπου μπορεί να σας βγάλει μερικούς, μπορεί και όχι. Μας έχει βγάλει 2, δεν θα αγοράσω, πρέπει να είναι τουλάχιστον κάτω από 25.000 για να τον αγοράσετε. Τη χρησιμοποιώ πολλές στην τεχνική, μπορείτε να το κάνετε με τον Ιμπραήμοβιτς ή με τον Αγκουέρο, αλλά δεν θα σας γίνει με κανέναν άλλον. Θα συνεχίσω να ψάχνω λίγο για το kit της Real, ακόμα δεν μπορώ να βρω κάτι, και να δω και για την Barcelona, τίποτα. Επίσης, ξέχασα να σας πω καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, στο καινούριο.
ευχαριστώ και νομίζω, νομίζω έχουμε πάει πάνω από 15 subs. Αλλά ναι, θα ανεβάζω βίντεο από παίχτες. Από παίχτες, ξέρω εγώ, να τους δοκιμάζουμε, να δούμε πως είναι, αν αξίζει να τους αγοράσετε. Και τέτοια, ή να παίζουμε ένα καινούριο τουρνουά που έχει βγει. Άλλη μια μέθοδο επίσης είναι να βάλετε αγγλικό πρωτάθλημα και 650. Αλλά δεν θέλουμε τους χρήσους παίχτες, θέλουμε απλώς τους πρώην. Άμα βρω έναν καλό θα συζητήσω. Δεν ξέρω γιατί, αλλά αυτός εδώ παίχτης μου φαίνεται καλός, πότε τον αγοράσω. Τον Ιντέγε δεν νομίζω, αλλά θα τον αγοράσω και αυτόν για να δω αν κοστίζουν κάτι. Θα βάλω και τα δύο στο transfer μου και από εδώ μπορώ να δω. Ο Ιντέγε νομίζω κοστίζει γύρω στα 1000. Α, εντάξει, κοστίζει. Όχι, Ιντέγε. Το λιγότερο είναι 7.000, οπότε θα τον βάλω. Να ξεκινάει η τιμή του από τα 150 και 4.300. Και αυτό το δω πόσο. Το λιγότερο είναι 4.000. Αυτό είναι το φωτογράφο που θα μπορούσα να τον βάλω στο κλαμπ μου. Αν θέλουμε να κάνουμε κανένα σπορτ, κάτι γύρω από αυτόν. Ένας άλλος καλός τρόπος για να κάνετε κάτι ή να αυξήσετε τα λεφτά σας, να το πω, είναι να ψάξετε για challenge style και basic, γιατί έχει εξαφανιστεί. Νομίζω αυτό δεν υπάρχει πλέον σε πακέτα και βλέπετε κοστίζει αρκετά. Δεν υπάρχει τώρα κανένα. Και άλλο ένα πιστεύω, θα ξαναψάξω λίγο για το kit style, γιατί είναι 2.000 από παραπάνω λόγω και κάτι τέτοιο. Γι' αυτό λέω ότι θα υπάρχουν πολλά επεισόδια, γιατί είναι πολύ δύσκολο να πας το 1 εκατομμύριο έτσι. Αλλά ναι, πιστεύω ότι θα υπάρχουν πάρα πολλά επεισόδια έτσι και θα είναι ωραίο. Θα βάλω τώρα στα 50.000, άλλη μια έθω και απλώς ψάχνεις να βρεις κάποιο καλό παίχτη, αλλά πρέπει να ξέρετε τις τιμές των παιχτών για να το κάνετε αυτό, παραλαμβάνω. Γιατί ξέρω εγώ, αν δεις έναν παίχτη και τον αγοράσεις και δεν ξέρεις πραγματικά πόσο κοστίζει, χάνεις λεφτά. Εντάξει, θα μείνεις με τον παίχτη μόνο, αλλά θα τον αγοράσεις για 50.000 ενώ κοστίζει 20. Και εντάξει, δεν είναι τόσο καλό αυτό. Μια άλλη καλή μέθοδο είναι να βάλετε 550 ή 500 και να ψάξετε για του Ισπανικού πρωταθλήματος και να δείτε αν κανείς σας φαίνεται αρκετά καλός για να το κάνετε. Επίσης παιδιά, μια άλλη μέθοδο είναι για τον Μπερμπάτοφ που έχει στον ΠΑΟΚ. Θα του κάνω bid, γιατί βλέπετε το λιγότερο είναι 500.200. 520.000 τέλεια. Θα βάλουμε πάλι τη μέθοδο για τα 1.500. Και άμα βρω κάτι, ξέρετε, θέλει πάρα πολύ ώρα να ψάχνεις και να ψάχνεις. Γι' αυτό κόβω ξέρω το βίντεο. Και γιατί πρέπει να ήταν ξέρω 2 ώρες βίντεο. Επίσης παιδιά, άμα θέλετε να σας δείξω μία το κλαμπ μου, αν θέλει κανείς να μου αγοράσει κάποιον παίχτη, ενώ αν κάποιος ενδιαφέρεται ή έχει λεφτά ή θέλει κανέναν, θα σας δείξω έτσι μία γρήγορη βασικά. Μόνο τις special κάρτες μου θα σας δείξω, γιατί τις χρυσές έχω πιο πολλές και εγώ περσινές και δεν νομίζω να συλλέγεται περσινές κάρτες, μόνο εγώ το κάνω. Δεν πειράζει. Τουλάχιστον από του χρόνου νομίζω, ναι, όσο εδώ. Εάν θέλει κανείς να αγοράσει κάτι, ας μου γράψει στα comments και έχει λεφτά ή χρειάζεται κάτι ή καμιά βοήθεια με το κλαμπ του ή κάτι τέτοιο. Λοιπόν παιδιά, μάλλον θα μας έρθει ο Μπερμπάτοφ από ό,τι βλέπω. 7 λεπτά του έμειναν
Τέχεια, αυτός εδώ Χριστόφορο, νομίζω. Τον αγόρασα για 500 και θα μου έρθει για τουλάχιστον 2.000 σε 3 ώρες. Για να ρίξουμε μια πόσο κοστίζει. Γιατί εντάξει, να δω πόσο. Βασικά να δω πόσο κοστίζει για να δω αν πρόκειται να μου τον αγοράσει κανείς για παραπάνω. Υπάρχει για 1.500, οπότε εντάξει. Όποιος μου το έκανε για τόσο, μπράβο του. Επίσης, παιδί, μια άλλη καλή μέθοδο είναι να βάλετε 1000, όχι το ξέρετε σαν 1, 2, 3 method. Να βάλετε αυτό και να τους βάλετε να βρείτε παίκτες για φθηνό. Κάνουν όπως ο Μαγκαριάν ή άλλους. Κάνουν άλλον καλό παίχτη. Όχι το Φιρμίνιο. Αλλά και αυτό θέλει ψάξιμο και θέλει όχι να πας πολύ παραπάνω από τις σελίδες, γιατί μετά ξέρω υπάρχουν για 1 λεπτό παίχτες και μετά είναι πιο δύσκολο. Θα κάνουμε βίντεο τέτοιο για μπροστά το βγάλω το transfer. Οπότε παιδιά, κάπου εδώ τελειώσει το επεισόδιο. Θα μου πείτε, άρχισες με ακριβώς 500.000 και τώρα είσαι 12.000 μείον. Ωραία, ο Μπερμπάτος μας έχετε σε έλα σε παρακαλώ 4, 3, 2, 1 και όπως βλέπετε έχουμε έναν Μπερμπάτο, αυτό το καινούργιο του ΠΑΟΚ και θα τον πουλήσουμε τώρα και θα δούμε αν μου τον αγοράσανε στο επόμενο επεισόδιο. Υπάρχει για 520.000 το λιγότερο και για 15 εκατομμύρια. Ωραία, ξέρετε για πώς θα τον βάλω. Θα τον βάλω για στα 250.000 και αρχική τιμή στα 100. Όχι, 120. Το βάλω για 6 ώρες και θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο, όπου θα μου έχουν αγοράσει και τον Χριστόφορο, τι θα έχουμε. Οπότε αυτά για σήμερα. Θα ανεβάζω σχεδόν 2 με 3 τη βδομάδα, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να τα κάνω. Και αυτά. See ya!